Παιδιά, ένα βίντεο μετά από κάνα χρόνο, 1 λεπτό να βγω από το Minecraft γιατί έπαιζα Minecraft, το κλείνω. Ένα βίντεο μετά από χρόνια, όχι από χρόνια, μετά από 1 χρόνο, κάτι μήνες. Ήταν 9 μήνες, όχι τι λέω, όχι 9, πάει 1 χρόνο σε κάτι μέρες. Ωραία, όπως βλέπετε. Το τελευταίο μου βίντεο ήταν 29 Αυγούστου και τώρα κάνω αυτό εδώ. 1 λεπτό θα σταματάω λίγο γιατί κάτι θέλω να κάνω. Εδώ μπήκαμε. Ναι, εδώ πέρα ήθελα να σας δείξω την αυλή και απλά σταμάτησα το βίντεο. Να, όπως βλέπετε εδώ είναι ωραία. Εδώ έχει γρασίδι, λουλούδια, αποτιστικάκια. Αυτό είναι φωτάκια, όχι αποτιστικά. Έχει αυτό εδώ. Και τώρα θα κάνω αρκετά βιντεάκια. Ναι, εδώ πέρα έχει δέντρα, πολλά δέντρα. Εδώ καθόμαστε. Και θα κάνω βίντεο εγώ. Δεν θα κάνω συχνά βίντεο, επειδή τώρα δεν κάνω συχνά. Όπως βλέπετε αυτή είναι η αυλή, εδώ πέρα πολλά φυτά. Εδώ έχει πλακάτσα κάτω. Εδώ έχει τέτοιο, δεν ξέρω πώς λέγεται. Εδώ είναι ένα πεζούλι που έχει από εδώ χώμα, δηλαδή είναι πεζούλι γλάστρα, κάτι τέτοιο, δεν ξέρω. Όπως βλέπετε θα κάνω βίντεο. Αφού είχα να κάνω καιρό βίντεο, τι λέω τα ίδια και τα ίδια. Τώρα θα σας δείξω κάτι άλλο. Έκανα teleport, εντάξει πλάκα κάνω, σταμάτησα απλά το βίντεο. Εδώ είναι δωμάτιο. Δωμάτιο. Ωραία, απλά βγήκα έξω. Τώρα θα σας δείξω όπως βλέπετε. Θα σας δείξω. Κάτι. Θα σας δείξω. Κάντε όλη εγγραφή σε αυτόν τον YouTuber, είναι πολύ ωραίος. Να κάνετε όλη εγγραφή, άμα θέλετε. Ωραία παιδιά. Αυτό εδώ ήταν το βίντεο. Κάντε ένα like και ένα subscribe. Άμα θέλετε κάντε. Και γεια!